Πόσες φορές έχετε έρθει αντιμέτωποι με την κατάσταση όταν, μετά από γνωριμία με έναν άνθρωπο και ελάχιστη επικοινωνία, χάνατε κάθε επαφή χωρίς να συναντηθείτε ποτέ ξανά? Στην εποχή της παγκόσμιας πληροφόρησης, με στόχο την αποφυγή παρόμοιου φαινομένου, έχουν κατασκευαστεί ευφυή σχέδια, τα λεγόμενα κοινωνικά δίκτυα. Χάρη στα κοινωνικά δίκτυα έγινε εφικτή η αναζήτηση και η αποκατάσταση των σχέσεων με ανθρώπους που έχετε να δείτε 20 χρόνια, χωρίς να υπάρχει καμία επικοινωνία στη διάρκεια αυτής της περίοδου. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι κάποιος που υπηρετούσατε μαζί στο στρατό, μπορεί να είναι ο πρώτος ερωτάς σας ή μια γειτόνισσα με την οποία πηγαίνατε μαζί στο νηπιαγωγείο, ή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που τον είχατε γνωρίσει τυχαία στο τρένο ή κάνατε μαζί διακοπές στη θάλασσα. Όλους αυτούς τους ανθρώπους μπορείτε σήμερα να τους βρείτε διαμέσου των κοινωνικών δικτύων. Keep in touch. Αυτό είναι το αγγλικό σύνθημα ενός δημοφιλούς κοινωνικού δικτύου που στα ελληνικά σημαίνει «μείνε σε επαφή». Το σύνθημα αυτό δικαιολογείται απόλυτα για όλα τα κοινωνικά δίκτυα. Για να μπορέσετε να εκτιμήσετε τις διαστάσεις διείσδυσης των κοινωνικών δικτύων στην καθημερινή ζωή μας, αρκεί να πούμε ότι σήμερα το κοινό τους αριθμεί πάνω από 700 εκατομμύρια χρήστες, κάτι που αποτελεί περίπου το 1/10 του πληθυσμού του πλανήτη μας. Αυτό σημαίνει ότι κάθε 10ος κάτοικος του πλανήτη μας ήδη είναι εγγεγραμμένος τουλάχιστον σε ένα κοινωνικό δίκτυο και, συνεπώς, μπορούμε να έλθουμε σε επαφή με αυτόν διαμέσου του διαδικτύου. Υπάρχει μεγάλος αριθμός κοινωνικών δικτύων, με όλα τα κοινωνικά δίκτυα να διαφέρουν μεταξύ τους. Ο σκοπός τους, ωστόσο, παραμένει ο ίδιος. Οι χρήστες των δικτύων έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνούν με γνωστούς και άγνωστους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, ενώ οι δημιουργοί των δικτύων έχουν τη δυνατότητα να αποκομίζουν κέρδος χάρη στην επικοινωνία των χρηστών. Με την πάροδο του χρόνου, τα κοινωνικά δίκτυα έλαβαν διάφορες πρόσθετες δυνατότητες, μετατρέποντας το μέσο επικοινωνίας σε κέντρο διασκέδασης και εμπορίου. Τα κοινωνικά δίκτυα αναπτύχθηκαν προσθέτοντας διασκεδαστικές εκπομπές, γέμισαν με πληροφορίες και διαφημίσεις, τα blogs, τους πίνακες ανακοινώσεων, τα ενσωματωμένα ίντερνετ καταστήματα και λοιπές ωφέλιμες και ελάχιστα ωφέλιμες υπηρεσίες. Όλες αυτές οι ιδιαιτερότητες, μαζί με τους διαφημιστικούς χώρους, αποφέρουν στους δημιουργούς και τους προγραμματιστές των κοινωνικών δικτύων αμύθιτα κέρδη, ενώ την ίδια ώρα καταβροχθίζουν τον πολύτιμο χρόνο σας. Για να κατανοήσουμε τον όγκο των κερδών που αποφέρουν τα κοινωνικά δίκτυα στους δημιουργούς τους, αρκεί να αναζητήσουμε στο διαδίκτυο ανοιχτές πηγές περί ανωνύμων εταιριών και να ρίξουμε μια ματιά στην εκαθάριση φόρου εισοδήματος μεγάλων κοινωνικών δικτύων. Για παράδειγμα, το καθαρό εισόδημα από την πώληση των διαφημιστικών χώρων ενός κοινωνικού δικτύου όπως το Facebook, μετά από την καταβολή όλων των φόρων, ανήλθε στα $800 εκατομμύρια. Και αυτά να φανταστείτε από την πώληση των διαφημιστικών χώρων μόνο. Φανταστείτε τώρα ένα μελλοντικό κοινωνικό δίκτυο, ένα δίκτυο στο οποίο τα εισοδήματα πολλών εκατομμυρίων από την ενοικίαση των διαφημιστικών χώρων και τη λειτουργία των υπηρεσιών λαμβάνει όχι η ομάδα των δημιουργών, αλλά απλοί χρήστες, άνθρωποι που στην πραγματικότητα αποτελούν την κινητήρια δύναμη της μεγάλης οικονομικής μηχανής με τον τίτλο «Κοινωνικό δίκτυο». Τα κοινωνικά δίκτυα δικαιολογημένα αποκαλούνται φωνιάδες του χρόνου, γιατί αφαιρούν απίστευτα μεγάλο χρόνο από τους χρήστες. Πώς μπορούμε να μετατρέψουμε το χρόνο που δαπανάμε για την επικοινωνία στα κοινωνικά δίκτυα έτσι ώστε να φέρνει εισόδημα όχι μόνο στους δημιουργούς και ιδιοκτήτες των κοινωνικών δικτύων, αλλά και σε όσους δαπανούν το χρόνο τους? Όλα είναι πολύ απλά. Το κοινωνικό δίκτυο Mix Capital μοιράζεται με εσάς τα χρήματα που κερδίζει από την πώληση των διαφημιστικών χώρων και από το κέρδος που λαμβάνει από τη λειτουργία των υπηρεσιών του. Στην πραγματικότητα, έχουμε δημιουργήσει έναν μηχανισμό που επιτρέπει να μετατρέψουμε τον πολύτιμο χρόνο σας, τον οποίο ούτως ή άλλως εσείς δαπανάτε για την επικοινωνία, σε παθητική πηγή εισοδήματος, του δικού σας προσωπικού εισοδήματος. Ο χρόνος σας ίσον το εισόδημά σας. Δεν αποτελεί μυστικό το γεγονός ότι τη βασική πηγή του εισοδήματος στο διαδίκτυο αποτελούν ανακοινώσεις που τοποθετούνται στις σελίδες των photo albums, blogs, νέων κλπ.
Ακόμη και αν διαβάζετε μια ηλεκτρονική επιστολή από συγγενή σας διαμέσου οποιασδήποτε online υπηρεσίας, αποφέρετε κέρδος στους ιδιοκτήτες της συγκεκριμένης υπηρεσίας. Για παράδειγμα, μπείτε στην ταχυδρομική υπηρεσία Gmail της γιγαντιαίας μηχανής αναζήτησης Google και αναγνώστε μια οποιαδήποτε επιστολή της επιλογής σας. Κατά την ανάγνωση της επιστολής δεν μένουν απαρατήρητες οι διαφημίσεις που τοποθετούνται στο πάνω μέρος της επιστολής. Ακόμη και μια πεταχτή ματιά σε αυτές τις διαφημίσεις ήδη αποφέρει σημαντικό κέρδος στο Google. Σε ένα κοινωνικό δίκτυο με τον τίτλο Mix Capital, το 90% τέτοιου κέρδους κατανέμεται ανάμεσα στους χρήστες που στην ουσία είναι οι καταναλωτές των διαφημιστικών προϊόντων και υπηρεσιών. Το Mix Capital λειτουργεί ακόμη τη στιγμή που κοιμάστε. Παραχωρώντας ενδιαφέρουσες και ωφέλιμες πληροφορίες, θα διασφαλίσετε στον εαυτό σας ένα μόνιμο κύκλο αναγνωστών που με τη σειρά τους θα σας δώσουν αυτό που το επιθυμούν ανεξαιρέτως όλοι, μια πηγή παθητικού εισοδήματος. Έχουμε δημιουργήσει εντελώς νέο τύπο κοινωνικού δικτύου, με έμφαση στην παραχώρηση στους μετέχοντες διάφορων δυνατοτήτων για κέρδη, κάτι που δεν έχει προηγούμενο σε όλο το διαδίκτυο. Δίνουμε τη δυνατότητα της αυτοπραγματοποίησης μέσω της δημιουργίας παθητικών πηγών εισοδήματος, ανοίγουμε μπροστά στους χρήστες νέες επιχειρηματικές δυνατότητες και παραχωρούμε μια άριστη μηχανή για την αναζήτηση έμπειρων συνεργατών και επενδυτών. Για παράδειγμα, έχετε μια ιδέα χωρίς να διαθέτετε πόρους για την υλοποίησή της. Με τη βοήθεια του Mix Capital μπορείτε πολύ εύκολα να βρείτε εκείνους που ενδιαφέρονται να επενδύσουν, να συζητήσετε όλες τις λεπτομέρειες και σαν αποτέλεσμα να λάβετε χρήματα για την υλοποίηση της ιδέας σας. Το Mix Capital βοηθά τους ανθρώπους να πραγματοποιούν τα όνειρά τους. Ένα άριστο χαρακτηριστικό γνώρισμα του δικτύου μας είναι ο κλειστός τύπος του. Αυτό σημαίνει ότι οι νέοι χρήστες μπορούν να εγγραφούν μόνον κατόπιν πρόσκλησης από ήδη εγγεγραμμένους χρήστες, γεγονός που αυτόματα διαγράφει τους μη ενδιαφερόμενους. Το κοινό του Mix Capital αποτελείται από σοβαρούς ανθρώπους που γνωρίζουν καλά τι θέλουν στη ζωή τους και αναζητούν δυνατότητες για την επίτευξη των στόχων τους. Είμαστε αυτοί που παραχωρούμε τέτοιες δυνατότητες. Είναι πολύ εύκολο να συνεργάζεστε μαζί μας, χωρίς να χρειάζεστε ειδικές γνώσεις, γιατί για το δίκτυό μας έχει δημιουργηθεί μια μοναδική σειρά μαθημάτων που θα σας επιτρέψει να μελετήσετε όλα τα εργαλεία που απαιτούνται για τη δουλειά σε χρόνο ρεκόρ. Πολλαπλοί όμιλοι ενδιαφερόντων θα σας βοηθήσουν να προσανατολιστείτε και να βρείτε τους ομοειδεάτες σας, θα σας παροχωρηθεί η δυνατότητα να δημιουργήσετε τους δικούς σας ομίλους ή να αναζητήσετε συνεργάτες αν τυχόν δεν βρείτε ομίλους που χαρακτηρίζουν επακριβώς την ιδέα σας. Δείξτε πρωτοβουλία, δραστηριοποιηθείτε και θα αποκτήσετε πολύ εύκολα αυτό που επιθυμείτε. Ταυτόχρονα, το επίπεδο της δραστηριοποίησής σας στο site αξιολογείται πρόσθετα με ειδικά μόρια εντός του συστήματος, τα οποία μόρια μπορούν να διευρύνουν σημαντικά τις δυνατότητές σας. Αφού συγκεντρώσετε αρκετό αριθμό μορίων, μπορείτε να αποκτήσετε χάρη σε αυτά πρόσβαση στους διαφημιστικούς χώρους, να αποκτήσετε νέα προϊόντα υψηλής τεχνολογίας σε ειδικά χαμηλές τιμές, καθώς επίσης απλά να πωλήσετε τα μόρια σας στο ανταλλακτήριο του συστήματος. Όλα είναι πολύ απλά και εύκολα. Εγγραφείτε, κάντε γνωριμίες, επικοινωνήστε με άλλους. Το κυριότερο είναι να ασχοληθείτε με αυτό που σας αρέσει πολύ, ενώ το σύστημα από μόνο του θα μεριμνήσει για το εισόδημά σας. Το Mix Capital είναι το πρώτο βήμα προς τη διασημότητα, την ευημερία και την οικονομική ανεξαρτησία.